κάνει, Φαγκρή? Αχ, Φαγκρή. Πρώτη φορά τα ακούω. Δεν μου λες βγαίνει και σε άλλα χρώματα. Σαν μπέζ, στα μόβ και τέτοια. Λεσβίες τι είναι? Όταν μια γυναίκα πάει με μια άλλη. Πού? Στη Λαϊκή. Α, ευτυχώς εμείς στη γειτονιά όλες λεσβίες είμαστε. Τσουμπουλιά, εσύ δεν έχεις έναν Άγιο που βρίσκει πράγματα? Ποιον Άγιο λέει? Το φανόριο. Επίθετο. Η θέα δεν είναι φοβερή, με τον Παρθενώνα. Ναι, καλός είναι. Κατά τη γνώμη μου βέβαια είναι υπερεκτιμημένο σαν κτίριο. Τι? Προειδοποιεί ο κόσμος. Όχι, αλήθεια. Εγώ ας πούμε προτιμώ τις πυραμίδες. Έχεις πάει ζουμπί? Πού είναι? Φαίνονται από εδώ. Το πίσω μπαλκόνι. Α, καλά, δεν σηκώνομαι τώρα. Καλημέρα σας. Πρώτα που είναι το οφθαλμολογικό. Από νηστικές τι έχετε? Ό,τι βλέπετε εδώ. Πού είμαστε? Στην κατάρρευση τιμών. Δεν είμαι χριστιανή, δεν πιστεύω στο Χριστό. Πού πιστεύω? Στο Βούδα. Το χοντρό? Ναι. Ουέλα τάμπλ. Τι με ρώτησε? Πού είναι το τραπέζι? Στο σαλόνι. Ουέλο μπερ. Τώρα τι με ρώτησε? Πού είναι το βούτυρο? Στο ψυγείο. Με την αποστήθηση πώς θα πας? Μπορείς έτσι να μάθεις κατεβατά ολόκληρα? Παπαγαλία. Ναι. Ω, άνετα. Στο σχολείο την ιστορία δέσμευση την ήξερα όλοι με το νι και με το σίγμα. Εμείς θέλουμε μόνο το σίγμα. Ναι, δεν το θέλετε. Πού λέξεις κινητό? Με Bluetooth. Τι χειρότερο? Με έστειλε ο γιος μου MMS. Διακοπές πρέπει να σε στείλει. Θέλω κι εγώ τέτοιο κινητό. 3G να πάρεις. Τι θέλω? Τι, Όχι τώρα, Φρίντα. Θέλω να σε ρωτήσω. Είπα, όχι τώρα, Φρίντα. Πώς θα το στήθηκες? Ετοιμάζω βραδιά μπαλέτου, ηλικία. Και το υπόλοιπο γαλέτο πού είναι, το έφαγες? Με είπε χοντρή. Σπούμι, κύριος. Μετά το βγάζει. Τι εννοείς? Εδώ είναι μόνο με το εσώρουχο. Και εδώ χωρίς. Τι έπαθες? Τσοπούλα, τι έκανες στο Παρίσι? Φράξη. Αγαπημένος τραγουδιστής. Κουρκούλης. Χατζηγιάννη. Το Μπάριο θα πεις. Γιάννη. Το Μπάριο σκέτο. Μας κόβουν τα βιβλία. Μα τι νομίζεις να τους από και πετάγονται όλοι? Προσέξτε. Άντε καλέ σιγά. Κόβεται το φέτο.